Λοιπόν, θα πάμε σε ένα άλλο πολύ χρηστικό θέμα. Τώρα, από τις τιμές του πανικού στην ενέργεια που έδειχνες, Ναι. να δούμε τώρα η νέα άμυνα του καταναλωτή και του πολίτη. Φωτοβολταϊκά στο μπαλκόνι. Φωτοβολταϊκά. Πρόσεξε. Στο μπαλκόνι. Το δικό μου. Τώρα εδώ δεν είναι στο μπαλκόνι. Στο μπαλκόνι πάνε αυτοί, δεν ξέρω, στην ταράτσα. Στη στέγη. Λοιπόν, πάμε είναι εδώ κοντά μας και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο κύριος Στέλιος Ψωμάς, σύμβουλος συνδέσμου εταιριών φωτοβολταϊκών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε κοντά μας. Να δούμε τώρα τι είναι αυτή η πρωτοβουλία, γιατί δεν έχει ξεκινήσει ακόμη, αλλά έχει θεσπιστεί κάτι αντίστοιχο. Την περασμένη εβδομάδα ψηφίστηκε ο νόμος που μεταξύ άλλων προβλέπει και την προώθηση των φωτοβολταϊκών μπαλκονιού, όπως λέγονται. Αν και ο όρος είναι λίγο πλαστός, δεν μπαίνουν μόνο σε μπαλκόνια, μπαίνουν και σε άλλους χώρους, αλλά στα ονομάζουμε έτσι χάριν ευκολίας. Και έρχεται κατ' επιταγήν κοινοτικής οδηγίας, διότι τα τελευταία 2-3 χρόνια βλέπουμε σε όλη την Ευρώπη και όχι μόνο, και στην Αμερική, να αναπτύσσονται πάρα πολύ αυτά τα φωτοβολταϊκά. Άρα τι θα μπορώ να κάνω εγώ στο μπαλκόνι μου, τι επιτρέπει? Η διαφοροποίησή τους από τα συνήθη φωτοβολταϊκά είναι ότι είναι μικρά σε μέγεθος. Είναι συνήθως 2 πανέλα, ένας μικρό μετατροπέας και ένα καλώδιο με μια απλή μπρίζα σούκο, η οποία μπαίνει σε οποιοδήποτε σημείο του σπιτιού. Με αυτόν τον τρόπο καλύπτει κανείς ένα μέρος των αναγκών του σε ηλεκτρική ενέργεια. Μέχρι πόσο μπορώ να εξαρτάται από το προφίλ του κάθε καταναλωτή, και θα πρέπει να πούμε εδώ ότι κυρίως απευθύνονται σε ενοικιαστές που δεν έχουν τη δυνατότητα μιας μόνιμης εγκατάστασης στη στέγη τους, όπως αυτές που βλέπουμε, και απευθύνονται στα φτωχά νοικοκυριά, που κατά τεκμήριο έχουν χαμηλή κατανάλωση ενέργειας. Συνεπώς, το ποσοστό που μπορούν να καλύψουν κατά περίπτωση μπορεί να φτάσει το 25% περίπου κατά μέσο όρο στο λογαριασμό του ρεύματος. Αυτό το πληρώνω μόνος μου, το τοποθετώ μόνος μου, ή υπάρχει επιδότηση, κάτι άλλο? Όχι, δεν υπάρχει επιδότηση αυτή τη στιγμή. Η λογική είναι ότι είναι do it yourself, το παίρνω δηλαδή και είναι πολύ απλή εγκατάσταση, το ασφαλίζω λίγο κατά κάποιο τρόπο και το βάζουμε σε μια απλή μπρίζα του σπιτιού. Το κόστος? Το κόστος εξαρτάται από το σύστημα, υπολογίστε περίπου 500 με 1000 ευρώ. Δηλαδή κάνει όσο ένας ηλιακός θερμοσύφωνας περίπου. Και πρέπει να μου το τοποθετήσει κάποιος ειδικός? Όχι, δεν πρέπει. Αυτή είναι η διαφορά. Ότι αυτή είναι και η εμπειρία από τις υπόλοιπες χώρες. Είναι συστήματα που τα παίρνεις από ένα πολυκατάστημα και το βάζεις σε 10 λεπτά. Το βάζεις σε πόσο χρόνο θα το αποσβέσω αυτό το 500? Συνήθως υπολογίζουμε 4 με 5 χρόνια. Αλλά το σύστημα θα κρατήσει για 20-25. Αυτό τώρα φαντάζομαι, κάνω μια σκέψη. Πρέπει το μπαλκόνι με κάποιο τρόπο να είναι στο φως, δηλαδή να βλέπει κάτι. Γιατί αν είναι σε ακάλυπτο, εκεί έχει νόημα? Προφανώς δεν είναι όλα τα σπίτια κατάλληλα για την εγκατάσταση αυτών των συστημάτων. Θα πρέπει κατά τεκμήριο να βλέπει προς τον νότον, και λίγο ανατολικά, δυτικά δεν πειράζει. Επίσης, για πρακτικούς λόγους θα ακολουθεί την κλίση του μπαλκονιού, ας το πούμε έτσι, θα μπαίνει κατακόρυφα ή σχεδόν κατακόρυφα, πράγμα που σημαίνει ότι, γι' αυτό σας είπα πριν, το ποσοστό της ενέργειας που θα καλύψει κανείς παίζει ανάλογα με την περίπτωση και την εγκατάσταση που θα γίνει. Το σημαντικό είναι ότι εντός των ημερών το Υπουργείο προτίθεται να δώσει για δημόσια διαβούλευση τις ρυθμίσεις, τις λεπτομερείς πια που θα διέπουν την εγκατάσταση αυτών των συστημάτων, και το σίγουρο είναι ότι θα χρειάζεται μια γνωστοποίηση προς το ΔΔΕ, όχι άδεια, απλή γνωστοποίηση για να ξέρουμε τι γίνεται. Ένα άλλο κρίσιμο θέμα που αφορά την ασφάλεια είναι ότι σε περίπτωση που κοπεί το ρεύμα, αυτομάτως αποσυνδέεται και το σύστημα αυτό. Ωραία, αυτό είναι μια απλοϊκή ερώτηση, αλλά ήθελα να σας την κάνω. Γιατί ακούω ή άλλος το τοποθετώ μόνος μου. Δεν ξέρω και πολλά από ηλεκτρισμό και από ούτε ηλεκτρολόγος ούτε μηχανικός. Έχει κίνδυνο αυτό για μένα, για τα παιδιά μου, κάτι στη βεράντα? Όχι, δεν έχει κίνδυνο. Και σας το λέω αυτό με την εμπειρία εκατομμυρίων συστημάτων που έχουν μπει στην Ευρώπη. Αρχικά στη Γερμανία, για παράδειγμα, είχαν μπει πιο αυστηρές προδιαγραφές, ειδικές μπρίζες κτλ. Τελικά πέρσι άλλαξαν τον κανονισμό, γιατί είδαν ότι παρά ήταν απλό, να το πούμε έτσι, ο καθένας μπορεί να το χειριστεί. Σκεφτείτε ότι βάζετε μια ηλεκτρική συσκευή στο σπίτι σας, εμπροκειμένου στο μπαλκόνι, και η μόνη διαφορά είναι ότι αντί να τραβάει ρεύμα, δίνει ρεύμα. Πρέπει να βιδωθεί αυτό, να μην το πάρει αέρας, να είναι. Ναι, προφανώς υπάρχουν ειδικές βάσεις και γάτζι.
και μπαίνει έτσι ώστε ασφαλίζει το σύστημα, κλειδώνει κατά κάποιο τρόπο και δεν υπάρχει κίνδυνος να φύγει από το μπαλκόνι. Μέχρι τώρα, αν δεν κάνω λάθος, υπήρχαν φωτοβολταϊκά στις ταράτσες. Ναι, το έχουμε δει. Αλλά θα πρέπει να είναι δικό σου χώρος, ή μπορεί μια πολυκατοικία να αποφασίσει εν συνόλο να βάλουμε φωτοβολταϊκά για τα διαμερίσματά μας όλα? Επιτρέπονται τα φωτοβολταϊκά στη στέγη. Προφανώς σε μονοκατοικίες δεν ρωτάς κανέναν. Ναι. Στην πολυκατοικία αυτή τη στιγμή απαιτείται η σύμφωνη γνώμη όλων των ιδιοκτητών. Με μία εξαίρεση όταν μιλάμε για συνολική αυτοκατανάλωση, όταν δηλαδή δύο τουλάχιστον από τους ιδιοκτήτες αποφασίζουν να από κοινού να βάλουν ένα τέτοιο σύστημα, τότε απαιτείται η συνένεση του 50% συν 1 των ιδιοκτητών. Στο μπαλκόνι μου δεν χρειάζεται. Στο μπαλκόνι δεν χρειάζεται. Αυτές άλλωστε ήταν και οι οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να το κάνω όσο πιο απλό γίνεται. Να είναι plug-in, δηλαδή το βάζω στην πρίζα και λειτουργεί. Το αποφασίζεις εσύ, το τοποθετήσεις εν μέρει αυτόνομος. Ναι, εν μέρει αυτόνομος. Ναι. Κύριε Ψωμά, επειδή εκπροσωπείτε και το σύνδεσμο των εταιριών φωτοβολταϊκών, εγώ θέλω να ρωτήσω. Ωραίο όλο αυτό και χρήσιμο, και άντε και έκανα την επένδυση στα 2.000 πόσο κοστίζει για να τα βγάλω, μάλλον το 500 για να βγάλω 2.000 σε 4-5 χρόνια. Από την ιστορία αυτή η ελληνική οικονομία έχει κάτι λαμβάνει, ή είναι όλα κινέζικα που έρχονται γενικώς από οπουδήποτε στον κόσμο και δεν κατασκευάζει κανένα στην Ελλάδα τέτοιο πράγμα, τέτοιο πάνελ? Δεν κατασκευάζω στην Ελλάδα προφανώς, αλλά εμπορεύονται στην Ελλάδα. Δηλαδή και ένα κομμάτι της προστιθέμενης αξίας του προϊόντος είναι και το εμπόριο που γίνεται στην Ελλάδα. Έτσι. Σε αντίθεση με τα υπόλοιπα, καταρχάς να σας πω που κατασκευάζονται αυτά. Τα περισσότερα πανέλα είναι κινέζικα. Η μετατροπή στη μεγαλύτερη εταιρεία στον κόσμο είναι αμερικάνικη. Η δεύτερη μεγαλύτερη είναι ισραηλινή και στη συνέχεια ακολουθούν οι Κινέζοι. Επομένως υπάρχει, και φυσικά υπάρχουν και ευρωπαϊκές εταιρείες. Σε αντίθεση με αυτά τα μικρά συστήματα, στα μεγαλύτερα συστήματα, όσο και σας φαίνεται περίεργο, παρόλο που δεν κατασκευάζουμε φωτοβολταϊκά στην Ελλάδα, η εγχώρια προστιθέμενη αξία των φωτοβολταϊκών ξεπερνά το 60%. Γιατί χρησιμοποιούμε υλικά στα οποία η χώρα μας ευτυχώς έχει μεγάλη παραγωγική διαδικασία. Και εξάγουμε φυσικά ενέργεια ό,τι μας περισσεύει και ό,τι μπορούμε περισσότερο. Υπάρχει αυτό το όφελος στο τέλος από τις μεγάλες. Υπάρχει και η τεχνική δυνατότητα μιας πολύ μικρής μπαταρίας, η οποία βέβαια θα διπλασιάσει το κόστος, για να αξιοποιούμε την ενέργεια που παράγεται από τον ήλιο τις βραδινές ώρες. Για να μην τη χάνουμε, να την κρατάμε το βράδυ. Και επίσης να λειτουργεί σαν UPS σε περίπτωση που κόβεται το ρεύμα. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ήταν πολύ χρήσιμο, πολύ συγκεκριμένη ενημέρωση και ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ψωμά, πραγματικά.